Γεια σας παιδιά, λοιπόν σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι. Έχω τραβήξει κάτι clips με ένα Βιέννα με τη φίλη μου την Ιλιάνα, όπως έχω πει σε ένα βίντεο που ανέβασα εχθές στα shorts. Θα δείτε τα clips. Επίσης θέλω να κάνετε μια εγγραφή εδώ πέρα στην φίλη μου την Ιλιάνα. Θα σας βάλω το κανάλι της εδώ έτσι. Αυτά, πάμε να δείτε τα clips. Και να σπέσει και το ωραίο intro, το ωραίο έτσι, το ωραίο το ξέρετε εσείς, τα λέμε. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Λοιπόν παιδιά, πιστεύω σας στο βιντεάκι, πιστεύω να δείτε τα κλιπάκια που τράβηξα, να κάνετε εγγραφή στη φίλη μου και σε εμένα. Πιστεύω σας στο βίντεο. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο και γραφείτε καμπανάκι και άμα θέλετε να μου πείτε στα comment τι επόμενο βίντεο Free Fire θέλετε να κάνω μαζί με τη φίλη μου. Αυτά, bye bye.